Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ και πάμε να συνδεθούμε τώρα μέσω Skype. Θα συνομιλήσουμε με τον καθηγητή, τον κύριο Δημοσθένη Δαβέτα, τον οποίο θα τον δούμε και τον καλησπερίζουμε. Καλησπέρα κύριε Δαβέτα, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στην όμορφη Κέρκυρα. Λοιπόν, θέμα συζήτησης, τι άλλο, αυτό που σόκαρε όλη την Ευρώπη και όλο τον κόσμο, στην πλειοψηφία του τουλάχιστον, η καταδικαστική απόφαση σε βάρος του πρώην Προέδρου της Γαλλίας, του κυρίου Σαρκοζή, 3 χρόνια και θα εκτίσει την ποινή ενός έτους, με βραχιολάκι βεβαίως, το λέγαμε προηγουμένως και με τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ που συνομιλούσαμε, τον κύριο Αλέκο Αυλονίτη. Για πείτε μας γι' αυτό, για μας μεταφέρετε λίγο έτσι από το Παρίσι Κοιτάξτε, τον σφιγμό αυτών των ναι, εγώ γεγονότων. Χθες το βράδυ ήρθα από το Παρίσι, ήμουν 1,5 μήνα συνεχόμενα λόγω των μαθημάτων και σήμερα έχουμε τώρα 15 μέρες διακοπές, οπότε ήρθα. Κοιτάξτε να δείτε, στη Γαλλία υπάρχει συνήθεια ως προς τους πολιτικούς, όταν οι πολιτικοί δεν τηρούν τους νόμους, εκεί δεν έχουν καμία ασυλία, ούτε ηθική, ούτε νομική. Δεν σημαίνει τίποτα αν είσαι πρόεδρος, αν είσαι ο γιος του Α, του Β, μην ξεχνάτε ότι ο γιος του Μιτεράν καταδικάστηκε σε 8 χρόνια σωστό, σωστό, για μια υπόθεση, απλά γιατί δεν μπόρεσε να αποδείξει πού βρήκε τα 5 εκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, το ίδιο και με τον Σαρκοζή. Ο Σαρκοζή κατηγορήθηκε για την ιδιαίτερη σχέση που είχε με την κυρία Λιλιάνα Μπετανκούρ, την πιο πλούσια γυναίκα της Γαλλίας, την κυρία Λορεάλ. Την ιδιοκτήτρια της Λορεάλ. Λοιπόν, η κυρία Μπετανκούρ, η οποία είχε ιδιαίτερη συμπάθεια στον Σαρκοζή και ήθελε να αναμειχθεί και για τις επιχειρήσεις της, για τα συμφέροντά της, αλλά γενικότερα στην πολιτική ζωή της Γαλλίας, χρηματοδότησε από ό,τι φαίνεται, όπως βγήκε η απόφαση, τον Σαρκοζή. Οι φήμες το λέγανε ήδη από τότε ότι υπήρχε αυτό το πράγμα. Ο Σαρκοζή το αρνιόταν. Το δικαστήριο αποφάσισε ότι ο Σαρκοζή είναι ένοχος. Κανείς δεν μπορεί να αποδείξει ότι πήρε χρήματα από την Μπετανκούρ, τη στιγμή μάλιστα που ήδη είναι νεκρή. Όμως ο ίδιος έχουμε αποδείξεις ότι συνομίλησε με έναν εισαγγελέα, με ένα δικαστικό πιο συγκεκριμένα, στον οποίο είπε ότι θα σε διορίσω στο Μονακό εάν μου επιτρέψεις να έχω πρόσβαση στη δικογραφία για να μπορέσει να φτιάξει την αμυνά του. Αυτό βέβαια μαγνητοφωνήθηκε έξυπνα και καταγγέλθηκε μετά, με αποτέλεσμα αυτό το στοιχείο να θεωρηθεί ικανό ώστε να υπάρξει ενοχή σε βάρος του για και να διαφθορά. Τιμωρηθεί με αυτή την ποινή. Αλλά προσοχή, δεν είναι μόνο αυτό. Μετά από λίγο καιρό, δεν ξέρω, 1-2 μήνες, δεν ξέρω, ακολουθεί η νέα δίκη, η οποία θα είναι ακόμη πιο σκληρή. Η νέα δίκη αφορά τη χρηματοδότηση που είχε από τον Καντάφη. Και εκεί, μέχρι τώρα, δεν ξέρουμε τι αποδείξεις υπάρχουν, αλλά για να προχωρήσουν δικαστικά στην δίκη, δηλαδή και να πούνε ότι πράγματι υπάρχει δίκη, προφανώς έχουν κάποια στοιχεία τα οποία αποδεικνύουν αυτό το οποίο ο γιος του Καντάφη, ο μόνος ο οποίος ζει, είχε καταγγείλει επίσημα ότι ο Σαρκοζή, ο οποίος διέλυσε τη χώρα μας, η Γαλλία δηλαδή, που ήταν τότε πρόεδρος Σαρκοζή, ήταν αυτός ο οποίος είχε πάρει πάρα πολλά χρήματα από εμάς, από τον πατέρα μου, για να πρέπει μπορέσει να γίνει. Έχει αποδείξεις προφανώς. Προφανώς. Δηλαδή αδιάσυστα στοιχεία, έτσι. Ναι, γιατί για να γίνει δίκη, μόνο και μόνο με υπόνοιες. Πώς θα στοιχειοθετηθεί το κατηγορητήριο. Ναι, οπότε αυτό θα είναι ακόμη πιο σοβαρό. Διότι εδώ κινδυνεύει να μην είναι με μπρασελέ, ούτε στο ένα ούτε στο άλλο χέρι, ούτε στα πόδια. Κινδυνεύει να πάει κατευθείαν μέσα. Ναι. Ναι, αυτός βέβαια έχει, όπως ξέρετε, ανθρώπους που το στηρίζουν. Θα δώσει τη μάχη του, θα υποστηρίξει την αθωότητά του. Παρόλα τα αυτά, η άποψή μου είναι ότι η όλη σκηνή δείχνει ότι ακόμη στη Γαλλία, παρά τις φθορές που έχει πάθει η γαλλική δημοκρατία, παρά τις διεισδύσεις στελεχών διεφθαρμένων σε πολλά θέματα στην γαλλική ζωή, η κύρια αντίληψη του διαφωτισμού, η κύρια αντίληψη των λεγόμενου κράτους δικαίου, του διαχωρισμού εκτελεστικής, νομοθετικής,
και πολιτικής εξουσίας είναι πραγματικότητα ακόμη. Αυτό είναι προς τιμή της Ευρώπης, προς τιμή της Γαλλίας και θα πρέπει εμείς να παίρνουμε μαθήματα από αυτά για να μπορούμε έστω και για λίγο ποσοστό, να μπορούμε να λειτουργήσουμε ανάλογα προς όφελος της δημοκρατίας και προς δημιουργία εμπιστοσύνης ανάμεσα στους πολίτες. Πώς το εισέπραξε η κοινή γνώμη αυτό, γιατί εδώ στην Ελλάδα συζητήθηκε και ξέρετε ήταν ένα μικρό σοκ παρακολουθώντας έτσι τις εξελίξεις στη Γαλλία που βεβαίως έχει αναδειχθεί και ο πιο ισχυρός σύμμαχος της χώρας μας τα τελευταία χρόνια. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Και σίγουρα και στη Γαλλία δημιουργεί μεγάλη εντύπωση. Δεν περνάει απαρατήρητο το γεγονός, δημιουργεί μεγάλη εντύπωση. Σήμερα του δημοσίευσε σήμερα μεγάλη συνέντευξη Φιγκαρό. Θα φτάσει αύριο στην Ελλάδα, στην οποία εξηγεί διάφορα πράγματα. Προσπαθεί δηλαδή με βάση τα στοιχεία να απαλύνει και να διώξει την κατηγορία εκκλησίας πάνω του. Ναι, να αποκρούσει έτσι αυτή την κατηγορία βεβαίως, που... Όμως, ναι, θέλω να πω, όμως, ανεξάρτητα από όλα αυτά, η ουσία είναι ότι η Γαλλία δίνει ρεσιτάλ νομοθεσίας ναι. και δικαιοσύνης. Βέβαια. Δεν μπορεί Και... ο Σαρκοζή να πει ότι του το κάνουν επίτηδες. Σωστό. Πρέπει να το αποδείξει αυτό. Αν δεν το αποδείξει, παραμένει ένοχος με βάση την και απόφαση του. Καλό θα είναι να μιμηθούμε και σε αυτό το τομέα την Γαλλία και κάποια στιγμή να αποκτήσουμε και εδώ ανώτατο δικαστήριο, γιατί δεν έχουμε εδώ ανώτατο δικαστήριο όπως έχει η Γαλλία βεβαίως, έτσι. Βεβαίως. Και είναι και κάτι άλλο. Ότι είπατε πριν η Γαλλία, η χώρα που είμαστε σύμμαχοι. Θα πρέπει επιτέλους να καταλάβουμε ότι πρέπει να μην καθυστερούμε στις συμμαχίες μας. Δεν μπορεί η Γαλλία να μας προτείνει μια σειρά από όπλα, μια σειρά από στοιχεία, πολεμικά εφόδια τα οποία θα βοηθήσουν την άμυνά μας και εμείς ακόμη να καθυστερούμε ή να χρονοτριβούμε ως προς την υπογραφή των συμφωνιών. Πρέπει να απεμπλακούμε από αυτή την βαρβαρότητα της επίδρασης που έχει η Γερμανία πάνω μας. Πρέπει να τελειώνουμε με αυτό και να επενδύσουμε στη συμμαχία με τη Γαλλία. Η Γαλλία είναι ένας καλός σύμμαχος. Πρέπει να το ενισχύσουμε. Σωστά. Πριν κλείσουμε μια κουβέντα, τι γίνεται, πώς πάει το βιβλίο και η έρευνα για τον Μέγα Ναπολέοντα και για τη σχέση του με την Ελλάδα. Αν οι ρίζες ακουμπούν εδώ και στη Μάνη. Βεβαίως, διότι εγώ έχω ήδη γράψει 7 άρθρα, μεσολαβεί το Σάββατο το τελευταίο άρθρο και μετά ετοιμάζεται βιβλίο. Βγαίνει μέσα στο 21. Κοιτάξτε να δείτε, τα στοιχεία τα οποία έχω φέρει είναι τα στοιχεία της λογικής που θα έλεγε ο Αριστοτέλης. Δηλαδή, το γεγονός ότι δεν υπάρχει το στοιχείο, δεν μπορέσαμε ακόμη μέχρι τώρα να βρούμε το στοιχείο της μετατροπής του ονόματος από Καλόμερος σε Βοναπάρτε, δηλαδή δεν μπορούμε να το βρούμε, δεν υπάρχει στα στοιχεία. Για κάποιο λόγο έχει εξαφανιστεί. Αυτό και μόνο δείχνει μια ενοχή. Παρόλα τα αυτά, το γεγονός ότι έχουμε όλα τα στοιχεία τα οποία λένε ότι μεταξύ τους μιλούν και μιλάμε εμείς οι Καλομεριανοί, η οικογένεια του Ναπολέοντα και οι άλλοι, έχουμε το στοιχείο ότι αποκαλεί τον Δημήτριο Κομνηνό, τον αποκαλεί θείο και ούτω καθεξής, τόσα στοιχεία που φέρνουμε, αυτά και μόνο είναι έμεσες αποδείξεις, σοβαρότατες αποδείξεις μιας λογικής κατάστασης η οποία δείχνει ότι ο Ναπολέον είχε αυτή τη συγγένεια με τις ελληνικές ρίζες, αλλά ήταν τόσο πολύ δεμένος με το γαλλικό λαό, οι Γάλλοι τον θεωρούσαν τόσο πολύ την προέκτασή τους. Μην ξεχνάτε ότι η ελίτ τότε και ο Ταλεϊράνδος και όλοι οι άλλοι δεν τον ήθελαν τον Ναπολέοντα. Ο Ναπολέοντας έμενε στην εξουσία γιατί υπήρχε μια φοβερή αγάπη του λαού. Ο λαός ο γαλλικός, παρά τις οποιασδήποτε απώλειες, ήταν έτοιμος να πάει σύσσωμο στο Waterloo και να στηρίξει τον αυτοκράτορά του τότε που βγήκε από τις φυλακές και απέδρασε τις φυλακές της Έλβας για να γυρίσει πίσω. Εγώ διάβασα άρθρα της εποχής εκείνης, είναι εντυπωσιακά. Λαμπερέρ, ο αυτοκράτορας, Ναπολέον, φωνάζανε στους δρόμους. Άρα λοιπόν δεν μπορεί εκείνη τη στιγμή, ήδη όπως αναφέρω στα άρθρα μου, όταν του έλεγαν ότι γεννήθηκε στην Κορσική ή ότι μιλάγαν γύρω του μιλάγαν ιταλικά, τους έλεγε σταματήστε να μιλάτε ιταλικά, μιλήστε μου γαλλικά.
Είμαι Μάλιστα. Γάλλος. Και όταν του έλεγαν θα φτιάξει τον τάφο του πατέρα σου, έλεγε μην ανακατεύετε τον πατέρα μου, η οικογένειά μου αφήστε τη στην άκρη. Η ρίζα της οικογένειάς μου ξεκινάει εκ νέου από μένα. Εγώ Μάλιστα. είμαι, εγώ είμαι η βάση της νέας οικογένειας. Εγώ ο Γάλλος. Άρα Άρα να δηλαδή περιμένουμε το πέφτει. βιβλίο μέσα στο 2021. Λογικά ναι, είμαστε στη συζήτηση με τον εκδότη, λογικά 2021. Ωραία. Και κάτι τελευταίο, γίνεται μια συζήτηση και για τη 17 Νοέμβρη στη Γαλλία. Υπάρχουν κάποια σχόλια, δεν μπορούν να καταλάβουν, μπορούν όλοι να καταλάβουν ότι πρέπει να υπάρχει μια ανθρώπινη αντιμετώπιση σε όλους τους φυλακισμένους, αλλά θα πρέπει αυτό να γίνει μέσα από τη νομική διαδικασία. Δηλαδή, ας πούμε, ένα αντίστοιχο φαινόμενο στη Γαλλία, θα έπρεπε η νομική υποστήριξη του Κουφοντίνων προκειμένου ή οποιοδήποτε άλλο, να ζητήσει την μεταγωγή σε μια άλλη φυλακή ή οτιδήποτε άλλο. Διότι μην ξεχνάτε ότι ο Κάρλος, το τσακάλι ο Ναι, Κάρλος, ναι, ναι, ναι. περίφημος ας πούμε τρομοκράτης, είναι τώρα 25 χρόνια μέσα, έχει περάσει τα περισσότερα χρόνια στην απομόνωση και επειδή ακριβώς δεν έχει δείξει την παραμικρή μεταμέλεια, δεν έχει την παραμικρή ελπίδα να βγει. Ούτε Μάλιστα. καν του κάνουν την παραμικρή χάρη, συνέχεια στην απομόνωση. Άρα λοιπόν θα πρέπει νομικά να κινηθεί η πλευρά του Κουφοντίνα, ώστε η ανθρώπινη πλευρά να μπορέσει να σταθεί και να μην φανεί, να μην δοθεί ένα παράδειγμα αρνητικό ως προς το ρόλο του κράτους. Πρέπει να Ωραία. βρεθεί μια χρυσή τομή ανάμεσα στα δύο. Μεγάλο θέμα συζήτησης, θα το προσεγγίσουμε κάποια άλλη φορά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας Ευχαριστούμε. ευχαριστώ. Την Καλό αγάπη μου. βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια σας. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, η απόψινη εκπομπή φτάνει στο τέλος της. Να σας ευχαριστήσουμε για την προσοχή σας. Καλό βράδυ.